λοιπόν στάση λεωφορείου. Εσύ είπες ξέρω μια στάση λεωφορείου και ήρθαμε. Είπα ξέρω μια πινακίδα που γράφει στάση. Αν είναι ή δεν είναι, δεν ξέρω. Λουκά, θα σου κόψω τα αυτιά. Είπες μια στάση λεωφορείου, το θυμάμαι πολύ καλά. Σόλο ξέρω μια ταμπέλα που γράφει στάση σου είπα. Τι λέει εκεί πέρα, δεν βγάζει τι λέει. Όχι, μωρό μου, δεν βγάζω τι λέει, διότι άμα έβγαζα τι λέει. Μα δεν βγάζει τι λέει, παραπεί ότι σβήστηκε. Και αφού σβήστηκε την έχουν καταργήσει τη στάση. Οπότε πάμε να φύγουμε. Λουκά, πρόσεξε καλά. Ώρες μου δίνεις την εντύπωση ότι δεν είσαι τόσο ηλίθιος όσο φαίνεσαι. Δεν είμαι ό,τι φαίνομαι είμαι. Ξαφνικά αρχίζει και λειτουργεί το μυαλό σου ρολόι. Ρολογάς ήταν το πρώτο μου επάγγελμα. Το πρώτο πράγμα που έμαθα ήταν ρολογάς. Ξέρεις πόση ώρα έχουμε εδώ? Φτάσου, θα σου πω. Τώρα θα σου πω. Η μανία σου με τα ρολόγια μου έχει σπάσει τα νεύρα. Μας έχουν πάρει επιτέλους και στο μεζέ, ξέρεις. Ξέρεις πόση ώρα είμαστε εδώ σε όλο, ξέρεις. Όχι, μωρό μου, δεν ξέρω πόση ώρα έχουμε εδώ. Εγώ σε ρώτησα πρώτος αυτή την ερώτηση. Πρέπει να είμαστε περίπου 12 ώρες. Τι λες, δεν έχουμε ούτε μία ώρα εδώ και εσύ το έκανες κιόλας 12. 12, ορίστε, το λέει. Καλά, δεν βλέπεις ότι έχει σταματήσει. Σταματήσει, αδύνατο. Γι' αυτό το παίρνω τόσο μεγάλο μαζί μου, για να μην σταματάει ποτέ. Να, έλα εδώ. Άκου. Ορίστε. Σταμάτησε. Σόλον. Πάψε, σκέφτομαι. Δεν πιστεύω ότι ήσουν κάποτε παντρεμένος. Πα. Αδύνατο. Αδύνατον γιατί. Δεν βλέπεσαι, χάλια, είσαι φρίκι. Παράτα, στο κάτω, παράτα, το δρομολόγος. Και λέει. Εγώ, τι να μου. Με είπες χάλια. Εγώ. Με είπες χάλια, δεν με είπες. Εγώ, όχι, Σολονάκη. Εγώ άμα πω κάτι, πάει, το ξέχασες. Άλλος έφυγες. Άλλος Σόλον. Ο άνθρωπος πρέπει να ξεχνά, δεν πρέπει να θυμάται. Και τα ρολόγια. Τι τα θες βρε τα ρολόγια. Εσύ ξεχνάς. Εγώ τι εγώ. Όλα κομπολόγια μου είσαι. Στα κομπολόγια τώρα, για τα ρολόγια σου μιλάω. Τι τα θες τα ρολόγια. Τι τα θέλω τα ρολόγια. Τα ρολόγια τα θέλω γιατί μου χρειάζονται. Εγώ ήμουν ρολογάς. Δεν τα έχω. Σταμάτα το. Ποιο. Σταμάτα το πάνω σου είναι, με έχεις τρελάνει. Άμα ξανακουβαλήσεις ρολόι μαζί σου, θα σε πνίξω. Κάνεις λάθος. Όλον άλλαξα κουστούμι και το ξέχασα. Ο κύριος Λουκάς άλλαξε κουστούμι. Από πότε πρέπει να αλλάξει κουστούμι, θυμάσαι. Τι από πότε, είπαμε πρέπει να ξεχνάω, δεν πρέπει να θυμάμαι. Από πότε σου λέω. Τι από πότε. Έχεις να αλλάξεις κουστούμι. Κουστούμι, στάσου και θα σου άμεσαι. Άκου να δεις όλο, δεν μ' αρέσει καθόλου ο τρόπος που γελάς και ειρωνεύεσαι. Στο κάτω-κάτω σ' όλο θύμα σου είναι. Τι είσαι. Θύμα σου, ναι. Δικό σου. Ναι, δικό σου. Μπορεί να μην έχω να φάω, μπορεί να είμαι ο δυστυχέστερος των δυστυχών, αλλά σ' όλο. Πάψε να με λες όλο. Υπήρξα στη ζωή μου τίμιος, αξιοπρεπής, με ψηλά το κεφάλι. Και τα ρολόγια. Πώς βρέθηκαν τα ρολόγια στις τσέπες σου. Τι λες ρε, με λες και κλέφτη λοιπόν, τι τα κάνω σ' όλο, τα πουλώ, τα εκμεταλλεύομαι. Ένα πάθος έχω κι εγώ σ' όλον, ένα πάθος έχω. Πιο πίσω. Και εσύ δεν έπρεπε να μου μιλάς έτσι. Εσύ ήσουν σπουδαίος, ήσουν μεγάλος, είχες γυναίκες. Εγώ. Εσύ και σχολείο πήγες και τίτλους. Ενώ εγώ τι τίτλους, τι σχολεία. Τι θα πω στους φίλους, τα παιδιά μου. Δεν έχεις. Φίλους. Παιδιά. Έτσι είναι η ζωή όλων, έτσι. Για σας, τους μεγάλους, τους σπουδαίους. Ο ήλιος για σένα, τα λουλούδια, οι γυναίκες. Όλα για σένα. Για μας τι έμεινες όλων. Ούτε ένα τόσο μικρό ρολογάκι. Κλαις ρε, σκουπίσου. Κλαίω. Σολόν!
Γυναίκα ρε. Πάψε την είδα. Τι κάνεις έτσι? Ρε γυναίκα σου λέω. Πάψε σου λέω, ηρέμησε, κάνω ότι δεν τη βλέπεις. Πώς θα κάνω ότι δεν τη βλέπω αφού τη βλέπω. Δεν σου λέω, ρε, η δεν βλέπει, αλλά κάνω ότι δεν βλέπει. Δηλαδή θες να πεις να μην βλέπω. Γιατί πώς γίνεται να βλέπω και να κάνω ότι δεν βλέπω. Μη βλέπεις λοιπόν. Για να βλέπεις εσύ. Α, πάψε, μας ακούει κιόλας, με έφτιαξες. Σολό, μίλησε της ρε, πες της κάτι ρε Σολό. Να της πω βέβαια, αλλά τι. Πες της από αυτά τα ωραία, αυτά όπως τα λες εσύ ξέρεις, τα ωραία, τα λόγια. Ξέρω, αλίμονο, πώς δεν ξέρω, αλλά τι. Ξέρω εγώ, εκεί κόλλαγα πάντα στην αρχή ρε Σολό. Στάσου, τώρα γιατί με έχεις μπερδέψει, δεν βρίσκω κι εγώ τι να της πω. Πες της ότι μ' αρέσει. Σου αρέσει και λοιπόν επειδή σου αρέσει. Και λοιπόν, είναι σπουδαίο Σολό, είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Αχ, χρόνια να δω γυναίκα να μ' αρέσει έτσι Σολό. Να της πω ότι σου αρέσει. Όχι. Τι. Τι. Κοίτα πρώτα, μας κοιτάζει. Περίμενε, κάτσε να δω, κάτσε. Κοιτάζει. Όχι, έφυγε. Έφυγε. Έφυγε ή δεν ήρθε κι άρα, δεν έφυγε.